Αγαπητή μου, ήμουν μόνο 19 χρονών. Είχα μια ολόκληρη ζωή μπροστά μου. Ήθελε να ζήσω, να τελειώσω τις σπουδές μου, να ταξιδέψω, να γελάσω, να αγαπήσω, να δω τα όνειρά μου να γίνονται πραγματικότητα. Είχα φίλους που σχεδιάζαμε το μέλλον μαζί. Είχα γονείς που με μεγάλωσαν με αγάπη, που ήθελαν να με δουν να προχωράω, να πετυχαίνω, να ευτυχώ, να γίνομαι ο άνθρωπος που ονειρεύονταν. Αλλά δεν πρόλαβα. Δεν πρόλαβα να ζήσω όλα όσα είχα φανταστεί. Το νήμα της ζωής μου κόπηκε βία. Δεν πρόλαβα να αγκαλιάσω ξανά την οικογένειά μου, να τους πω πόσο πολύ τους αγαπάω. Δεν πρόλαβα να κάνω όλα εκείνα τα μικρά και μεγάλα πράγματα που δίνουν νόημα στη ζωή. Και το χειρότερο, όλα αυτά δεν χάθηκαν από μία ασθένεια ή από ένα ατύχημα, χάθηκαν από ανθρώπινα χέρια. Ήταν μια απόφαση στιγμής, μια πράξη φανατισμένων οπαδών, διάρκειας λίγων λεπτών και άπειρου πόνου αυτή που έσβησε τη ζωή μου. Ένα γιατί μέσα μου θα αιωρείται αναπάντητο για πάντα. Όμως δεν είμαι εδώ για να σας μισήσω. Δεν είμαι εδώ για να ζητήσω εκδίκηση. Ίσως αν είχα γεννηθεί σε άλλες συνθήκες, αν η ζωή με είχε φέρει σε διαφορετικά μονοπάτια, να είχα μεγαλώσει κι εγώ με το φόβο ότι πρέπει να αποδείξω την αξία μου με τη βία, να είχα μάθει να βλέπω τους άλλους ως εχθρούς. Ξέρω ότι κι εσείς κάπως χάσατε το δρόμο σας. Ξέρω ότι ίσως μεγαλώσατε με οργή, με ανασφάλεια, με την ανάγκη να ανήκετε κάπου, να νιώσετε δυνατοί. Ίσως κάποιος σας έπεισε πως το να υπερασπίζεστε μια φανέλα, μια ομάδα, ήταν ο μόνος τρόπος να δώσετε νόημα στη ζωή σας. Μα δείτε που σας έφερε αυτός ο δρόμος. Εγώ δεν υπάρχω πια. Και εσείς? Εσείς χάσατε την ελευθερία σας. Χάσατε τον εαυτό σας. Χάσατε την ευκαιρία να είστε απλά νέοι, να ζείτε τη ζωή σας όπως θα έπρεπε. Αξίζει να θυσιάζουμε ζωές για κάτι που θα έπρεπε να είναι γιορτή. Αξίζει να σκοτώνουμε και να καταστρεφόμαστε για μια ομάδα που την επόμενη μέρα θα συνεχίσει να υπάρχει χωρίς εμάς. Και τώρα σε εσάς, σε όλους και όλες εσάς που αγαπάτε το ποδόσφαιρο, σε εσάς που φορέσατε μια φανέλα και νιώσατε περηφάνια, σε εσάς που τρέξατε σε ένα γήπεδο, που πανηγυρίσατε για ένα γκολ, που κλάψατε σε μια ήττα και αγκαλιαστήκατε σε μια νίκη, σε εσάς που το γήπεδο είναι το δεύτερο σπίτι σας. Θέλω να σας πω κάτι. Το ποδόσφαιρο δεν είναι μίσος, δεν είναι εκδίκηση, δεν είναι ανεκπλήρωτα όνειρα και αδικοχαμένες ζωές. Είναι χαρά, είναι πάθος, είναι μια γιορτή που μπορούμε να τη ζήσουμε όλοι μαζί, χωρίς φόβο, χωρίς βία, χωρίς να κοιτάμε ποιος φοράει τι. Το ποδόσφαιρο πρέπει να μας ενώνει, όχι να μας χωρίζει, γιατί όταν φεύγουμε από το γήπεδο, μένουμε άνθρωποι. Θα ήθελα να ήμουν ακόμη εδώ, για να σας το πω με τα μάτια μου, με τη φωνή μου, με τη χαρά μου για το παιχνίδι. Δεν μπορώ, αλλά εσείς μπορείτε. Μπορείτε να αλλάξετε το γήπεδο, να αλλάξετε τις κερκίδες, να αλλάξετε το αύριο. Μην αφήσετε να υπάρξει άλλος άλκης. Μην αφήσετε μια φανέλα να μετράει περισσότερο από μια ζωή. Αν αγαπάτε πραγματικά τον αθλητισμό, αποδείξτε το. Με τις στάσεις σας, με τις πράξεις σας, με το να είστε φίλαθλοι και όχι οπαδοί του μίσους. Ο αθλητισμός σας χρειάζεται. Όχι για να πολεμήσετε, αλλά για να τον κρατήσετε ζωντανό. Λέω, δεν έχω φωνή. Αλλά εσείς μπορείτε να μιλήσετε για μένα. Και το πιο σημαντικό, μπορείτε να αλλάξετε, να με θυμάστε.